Σήμερα είναι μια πάρα πολύ ζεστή μέρα στην Ολλανδία και αποφάσισα να κάνω ένα πιο χαλαρό βίντεο. Είμαι κυριολεκτικά στο πάτωμά μου. Έχει υπέροχη μέρα έξω και σκέφτηκα γιατί να μην σας δείξω κάτι το διαφορετικό. Κάτι το οποίο το έβλεπα όταν ήμουν μικρή, όταν ήμουν στο Λύκειο και μετά όταν ήρθα στο πανεπιστήμιο. Δυσκολεύτηκα κάπως με αυτό γιατί ήμουν σε φάση, ok, τι παίρνω τώρα μαζί μου στο πανεπιστήμιο, στη σχολή, τι χρειάζομαι γενικότερα στην ιατρική. Αυτό είναι ένα βίντεο What's in my bag, τι έχω μέσα στην τσάντα μου ως φοιτήτρια ιατρικής, γενικότερα τι παίρνω στην καθημερινότητά μου και θέλω γενικά να σας δείξω τι έχω στην τσάντα μου. Λοιπόν, αυτή είναι η τσάντα μου. Hello. Είναι η Longchamp, νομίζω λέγεται Weekender or something. It's really big. Είναι δερμάτινη, αν δεν κάνω λάθος. Είναι κάπως on the more expensive side, δηλαδή κάνει 190 ευρώ, αλλά νομίζω ότι είναι μια υπέροχη επένδυση για όσες χρησιμοποιείτε μια τσάντα κάθε μέρα, είτε για τη δουλειά είτε για τη σχολή. Χωράει τα πάντα, δεν χάνει ποτέ τη δομή της και αυτό μου άρεσε στη συγκεκριμένη τσάντα, ότι πάντα, ό,τι και να κάνω, όσο και να τη γεμίσω, παραμένει έτσι. Δηλαδή, δεν ξέρω αν ξέρετε, αλλά οι άλλες τσάντες της Longchamp, οι οποίες είναι από, όχι πανί ακριβώς, πώς λέγεται αυτό το υλικό, από ύφασμα, οι άλλες τσάντες της Longchamp κάπως χάνουν την μορφή τους και όσο πιο πολλά πράγματα βάλεις, τόσο πιο bulky γίνονται, ενώ αυτή απλά παραμένει στην μορφή που είναι, οπότε είναι πάρα πολύ εύκολο πραγματικά να βάλω όσο πράγματα χρειάζομαι μέσα, να τη γεμίσω full, και να έχει απλά την ωραία της δομή και να στέκεται όμορφα στο τραπέζι ή όπου αλλού την ακουμπάω. Πρώτο πράγμα που έχω στη τσάντα μου είναι φυσικά το στεθοσκόπιό μου, το οποίο είναι το Littmann, το κλασικό στεθοσκόπιο του Littmann. Το έχω κάνει engraved actually με τα αρχικά μου. Το έχω κάνει, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. I don't know if it shows in the camera. Anyways, είναι ένα από τα καλύτερα στεθοσκόπια που έχω πιάσει ποτέ στα χέρια μου, 10 out of 10, και ειδικά για φοιτητές δεν ξέρω, δεν νομίζω να χρειάζεστε κάτι το super extreme ή το super advanced. Ας πούμε, τα καρδιολογικά στεθοσκόπια δεν χρειάζονται σε αυτή την φάση. Μετά πάμε σε άλλα πράγματα. Τι άλλο έχω εδώ μέσα? Κοκαλάκι, για να μαζεύω τα μαλλιά μου, που τις περισσότερες φορές δεν το κάνω. Γενικότερα μου αρέσει να κυκλοφορώ με τα μαλλιά μου όπως να είναι, αλλά ναι, έχω ένα κοκαλάκι γιατί πολλές φορές σε εργαστήρια ή όταν βλέπεις ασθενείς πρέπει να έχεις πάντα μαζεμένα τα μαλλιά σου, οπότε έχω πάντα ένα κοκαλάκι τύπου glamour. Μετά, τι άλλο έχω? Κι άλλο κοκαλάκι για να μαζεύω τα μαλλιά μου κανονικά σε αλογουρά ή γενικότερα να τα έχω πίσω, και μου αρέσει που είναι κάπως silk γιατί δεν σπάει την τρίχα και δεν τραυματίζει τα μαλλιά μου, οπότε μου αρέσει η μορφή του. So that was it. Μετά, full σημαντικό που δεν το ήξερα, έχει και κραγιόν, external hard disk. Αυτός είναι ένα terabyte, είναι νομίζω το Shiba, είναι το Shiba. Είναι ένα τέρα, δηλαδή έχει πραγματικά όλα τα βιβλία της σχολής μου μέσα, είναι έτσι. Έχει το καλώδιό του, το συνδέω στον υπολογιστή μου και οποιοδήποτε textbook θέλω, το έχω μέσα στον υπολογιστή μου, το ανοίγω, το διαβάζω, παίρνω τις πληροφορίες, το βγάζω στην τσάντα μου, τελείωσε. Είναι πάρα πολύ χρηστικό γενικότερα. Μετά, ομπρέλα, Mercedes-Benz, επειδή δούλευα στη Mercedes-Benz. Και είναι πάρα πολύ χρήσιμη, ειδικά στην Ολλανδία που μπορεί να βρέξει από τη μια στιγμή στην άλλη. Δηλαδή, μπορεί ο καιρός το πρωί να είναι ok και μετά ξαφνικά να έχει μια τεράστια μπόρα και να μην ξέρεις από πού να κρυφτείς. Οπότε, ομπρέλα χρειάζεται πάντα. Μετά, μπουκάλι νερού. Αυτό είναι ένα recyclable, ανακυκλώσιμο μπουκάλι νερού. Είναι από χαρτί. Και το προτιμώ βασικά από τα πλαστικά, γιατί δεν ξέρω, τα πλαστικά κάπως με εκνευρίζουν τον τελευταίο καιρό. Και παίρνω αυτό, που είναι σχετικά φθηνό από το σούπερ μάρκετ και το έχω στην τσάντα μου, πολλές φορές το ξαναγεμίζω. Και γενικότερα έτσι είναι πιο πρακτικό, πιο μικρό και δεν παίρνει πάρα πολύ χώρο. Είναι μισό λίτρο κανονικά και είναι super wow, super nice. Βέβαια, να πω την αλήθεια, πρέπει να πάρω ένα επαναχρησιμοποιούμενο μπουκάλι νερού, γιατί είχα ένα, το άφησα στην Ελλάδα, yay, και κάθεται εκεί πέρα αυτή τη στιγμή. Πρέπει, ναι, γενικότερα να πάρω ένα, γιατί πίνω πάρα πολύ νερό κάθε μέρα στην καθημερινότητά μου. Μ' αρέσει να πίνω νερό, μ' αρέσει να υδατώνομαι. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς να έχω νερό στην τσάντα μου. Νιώθω ότι θα πνιγώ ή κάτι. If it makes sense. Μετά, υπολογιστής, που είναι το πιο σημαντικό εργαλείο. Αυτός είναι ο MacBook Air του 2017 και είναι super light, είναι πάρα πολύ καλός γιατί είναι πολύ λεπτός. Δεν είναι τόσο βαρύ στην τσάντα μου και γενικότερα, ενώ παλιά είχα θήκη, τώρα πλέον δεν έχω, γιατί τον έχω από το 2017.
Είναι πάρα πολύ ανθεκτικός, δηλαδή δεν παθαίνει τίποτα. Τον έχω ρίξει κάτω πάρα πολλές φορές, που δεν θα έπρεπε να το έχω κάνει αυτό. Αλλά ναι, γενικότερα δεν παθαίνει πάρα πολλά πράγματα και είναι full ανθεκτικός και δεν μου έχει βγάλει κανένα πρόβλημα από το 2017 μέχρι τώρα. Είναι σκυλή πραγματικά και συνιστώ 100% Apple υπολογιστές. Αν μπορείτε να διαθέσετε τα χρήματα για έναν υπολογιστή της Apple, είναι πραγματικά τα καλύτερα εργαλεία. So yeah. Έχω αυτό. Μετά έχω το summaries, που χρησιμοποιούμε πάρα πολλές φορές summaries. Εδώ πέρα είναι στα ολλανδικά, που ουσιαστικά είναι cases, patient cases και θεωρία, την οποία πρέπει να ξέρουμε για τις εξετάσεις, για τις εξεταστικές και είναι πράγματα τα οποία πρέπει να γνωρίζουμε. Π.χ. τώρα κάνουμε ψυχιατρική και έχουν κάποια cases για ψυχιατρική, Parkinson's, dementia, άνοια κλπ. Αλλά δεν είναι πολύ χρήσιμο γιατί αν θέλω να κάνω revise κάτι, το έχω απλά στη τσάντα μου. Μετά, έχουμε και λέμε τσαντάκι μικρό, αυτό είναι long chop και έχω κάποια πράγματα καθημερινά, δηλαδή ένα αντισηπτικό, χαρτομάτιλα, χατζαμπλάστ, γιατί είμαι πάρα πολύ αδέξια. Πολλές φορές μπορώ να χτυπήσω κάπου ή μπορεί να μου χτυπήσει κάποιο παπούτσι και χρειάζομαι να έχω χατζαμπλάστ στη τσάντα μου. It is what it is. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί είναι και αδιάβροχο. Το έχω πάρει στην παραλία μαζί μου, το έχω στη τσάντα μου, μπορεί να πέσει κάτι πάνω του, νερό, το οτιδήποτε. Και απλά πλένεται, είναι αδιάβροχο και πραγματικά είναι πάρα πολύ χρηστικό. Είναι και αυτό long chop, so it's nice. Works. Και άλλο κοκαλάκι, μεγαλύτερο κοκαλάκι, αυτό είναι μπελούγκα. Λατρεύω μπελούγκα και λατρεύω αυτό το συγκεκριμένο κοκαλάκι γιατί έχω πολύ μακριά μαλλιά και γενικότερα αυτό το κοκαλάκι τα πιάνει όλα. Δεν με σφίγγει, είναι πάρα πολύ ελαστικό και ναι, γενικά έχω μανία με τα κοκαλάκια και ειδικότερα μαύρα μεταξωτά κοκαλάκια, είναι just my obsession. Μετά έχω ένα μικρό βιβλίο το οποίο διαβάζω αυτή την περίοδο που λέγεται Medical Law, A Very Short Introduction. Ουσιαστικά αυτό είναι Oxford Press. Η Oxford έχει βγάλει κάποια μικρά books που λέγονται Very Short Introduction. Π.χ. έχει Very Short Introductions του Αριστότελης, Intelligence, Jung, Freud, Indian Philosophy, etc. Έχει πάρα πολλούς τίτλους και σου κάνει, όπως λέει ο τίτλος, μια μικρή εισαγωγή σε ένα θέμα. Επειδή την άλλη περίοδο, δηλαδή τον άλλο μήνα, έχω ιατρική νομική ως μάθημα στο πανεπιστήμιο, προετοιμάζομαι κάπως πιο χαλαρά για να δω αυτό το course και αυτό βοηθάει πάρα πολύ για να έχω μια μικρή εισαγωγή και να ξέρω ακριβώς τι γίνεται στο καινούριο μου course. So yeah, that was it. Μετά πάμε στο τσαντάκι μου, είναι Louis Vuitton, δεν θυμάμαι πώς λέγεται ακριβώς, αλλά ναι, το είχα πάρει second hand actually και λατρεύω Louis Vuitton second hand things επειδή δεν ξέρω, μου αρέσει να έχει μια ιστορία η κάθε τσάντα τέλος πάντων. Εδώ μέσα έχω τις κάρτες μου, ταυτότητα, πολλές φορές βάζω κλειδιά, το άρωμά μου που το έχω πάντα μαζί μου, το κραγιόν μου που φοράω κάθε μέρα. Έχω κάποιες κάρτες, κάποια membership cards, ψηλά. Εδώ πέρα κρατάω περισσότερο τα αντικείμενα τα οποία έχουν κάποια αξία. Οπότε είναι όλα εδώ μαζεμένα και ξέρω ότι είναι στο τσαντάκι μου και είναι μες στη τσάντα μου και δεν πέφτει τίποτα και ξέρω ότι αυτό είναι το σημαντικό μου τσαντάκι μες στη τσάντα μου, if it makes sense. Αποσμητικό. Ειδικά τις μέρες που έχει πάρα πολύ ζέστη, δεν ξέρω για εσάς, αλλά πάντα κρατάω αποσμητικό στη τσάντα μου. Όταν μπαινοβγαίνεις σε προεργαστήρια, όταν βλέπεις ασθενείς, όταν είσαι όλη τη μέρα στο πόδι, γενικότερα περπατάς, κάνεις το ένα το άλλο, μέχρι να φτάσεις σπίτι μπορεί κάτι να γίνει, να έχει συντρώσει λίγο παραπάνω, οπότε ένα αποσμητικό είναι πάρα πολύ καλό, να υπάρχει στην τσάντα και γενικά να είναι εκεί πέρα. Αυτό είναι της Μποροτάλκο, λατρεύω Μποροτάλκο, πραγματικά μυρίζει υπέροχα και δεν με βαραίνει και είναι πολύ καλή επιλογή. Μετά έχω το άλλο μου πορτοφόλι, έχω πολλά πορτοφόλια, δεν ξέρω γιατί. Είναι και αυτό long shop, δεν ξέρω αν παρατηρείτε ένα pattern εδώ πέρα. Αλλά ναι, είναι και αυτό long shop και εδώ κρατάω το ψηλά μου, που αυτή τη στιγμή είναι τίποτα, είναι κάτι κόκκινο. Ναι, γιατί στην Ολλανδία γενικότερα δεν χρησιμοποιώ μετρητά, χρησιμοποιώ μόνο κάρτες και αν τύχει να χρησιμοποιήσω ψηλά, μπαίνουν όλα εδώ πέρα και συνήθως αυτό είναι άδειο. Γυαλιά ηλίου, so good. Γυαλιά ηλίου χρειάζομαι ειδικά τις μέρες που έχει ήλιο ή πρόκειται να βγάλει ήλιο. Πάντα τα έχω στη τσάντα μου, είναι τα πρόχειρα γυαλιά ηλίου μου, νομίζω είναι από H&M ή κάτι. Εντάξει, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, αλλά είναι nice, μου αρέσουν, τα πετάω μέσα στη τσάντα μου, I'm ready to go. Φορτιστές του iPhone και του iPad. Έχω και iPad, αλλά ναι, δεν είμαι τα κλισέ των medical students που χρησιμοποιούν όλη την ώρα iPad. Καμιά φορά χρησιμοποιώ, καμιά φορά όχι.
Μετά έχω μια άλλη θήκη γυαλιών που είναι για τα γυαλιά μου που βλέπω μακριά, δηλαδή είναι τα γυαλιά που φοράω στο σινεμά, φοράω στις διαλέξεις ή γενικότερα τα φοράω όταν δεν μπορώ να δω κάτι που είναι σε απόσταση. Γενικά έχω μοιοπία, αλλά θέλω να μην έχω μοιοπία, οπότε κάπως το αρνούμαι στον εαυτό μου, μέσα σε φάση ok, δεν θα φορέσω γυαλιά, μπορώ να κάνω adjust, το ένα μάτι λειτουργεί και κάτι τέτοια πράγματα λέω στον εαυτό μου και τα πιστεύω και γενικότερα λειτουργεί. Να πω την αλήθεια, μέχρι τώρα λειτουργεί, οπότε ναι. Μετά τι έχω, χαρτομάτιλα, δεν ξέρω, ήταν πολύ cute, είχαν μια old lady, anyways. Ένα ειστήριο από λεωφορείο, ενώ το έχω δωρεάν τα λεωφορεία, δεν χρειάζομαι ειστήριο για λεωφορείο εκτός από το Σαββατοκυριακό που πρέπει να βγάζω. Lipstick, lip gloss. Της Kiko, λατρεύω της Kiko τα lip gloss. Είναι super affordable, μυρίζουν πάρα πολύ ωραία και γενικότερα το φοράω και τώρα στα χείλια μου πάνω από το κραγιόν μου και είναι τέλεια, δηλαδή τα λατρεύω. Μετά, φορτιστές και άλλος φορτιστής μαζί με ακουστικά τα οποία δεν χρησιμοποιώ πλέον. Κρέμα χεριών, λατρεύω αυτή την κρέμα χεριών, πραγματικά είναι της Dove, είναι με καρύδα και είναι αγαπημένη μου κρέμα χεριών, πραγματικά. It's so fucking good, it's a dream. Αυτά ήταν όλα και όλα. Αυτά έχει η τσάντα μου μέσα. Γενικά, έχω και ένα φυλακτό. Πάντα έχω ένα φυλακτό στη τσάντα μου που μου το έχει δώσει ο μπαμπάς μου. Αυτά ήταν όλα τα πράγματα που έχω στη τσάντα μου. Γενικότερα ήθελα αυτό το βίντεο να είναι λίγο πιο, πώς το λένε, relaxed and calm και just what I have in my bag. Τι έχω στη τσάντα μου και τώρα πρέπει να βάλω όλα τα πράγματα μου στη τσάντα μου. Γιατί έχω και σε λίγο μάθημα. Έχω ξανά στις 4 η ώρα μάθημα. Έχω μια διάλεξη. Αλλά ναι, γενικά μια τσάντα φοιτήτριας έχει μέσα τα πάντα. Είναι σαν την τσάντα της Mary Poppins. Δηλαδή μπορείς να βρεις πραγματικά τα πάντα. Και αυτή η τσάντα με έχει βολέψει πάρα πολύ γιατί κάθε φορά που την παίρνω ξέρω ότι δεν μου λείπει τίποτα. Δεν χρειάζεται καν να αγχώνομαι, δεν χρειάζεται καν να πάω σπίτι. Είμαι σε φάση, ok, έχω όλα μου τα πράγματα, I'm set, I'm ready to go. Αλλά ναι, πείτε μου και εσείς κάτω στο σχόλιο γενικότερα τι τσάντα χρησιμοποιείτε στο πανεπιστήμιο ή γενικότερα στη δουλειά σας. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αν σας βοήθησε λίγο να πάρετε έμπνευση για την επόμενη σας τσάντα ή γενικότερα να πάρετε έμπνευση να δείτε κάτι άλλο ή κάτι που πρέπει να προσθέσετε στην τσάντα σας. Γενικά αυτού του είδους τα βίντεο τα έβλεπα πάρα πολύ όταν ήμουνα 16, 17, 18. Ήθελα πάρα πολύ να δω οι άλλοι τι παίρνουνε και να πάρω έμπνευση, να πω ok, η άλλη κοπέλα παίρνει χαρτομάτιλα, πώς δεν σκέφτηκα να πάρω χαρτομάτιλα. Ναι, κάτι τέτοιες σκέψεις ας πούμε. Αυτά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe. Πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε και άλλα βίντεο, τι ιδέες έχετε. Γενικότερα θέλω να ανεβάζω πράγματα τα οποία σας αρέσουν και πράγματα τα οποία σας κάνουν κάπως να έχετε έμπνευση και για τη δικιά σας ζωή. Bye!